Στην Α εκθεσιακή επιχειρήσαμε ένα δυναμικό άνοιγμα στην ελληνική περιφέρεια, πιστεύοντας έτσι πως μπορούμε να μεταφέρουμε σε κάθε σημείο της χώρας τον παλμό και την δύναμη των μεγάλων διοργανώσεων του κέντρου. Οι εκθέσεις μας, στα 11 χρόνια παρουσίας μας στον χώρο, απέδειξαν ότι διαθέτουν τα στοιχεία εκείνα που απαιτούνται για να είναι επικοδομητικές. Οι διοργανώσεις μας δεν μένουν απλά στην παρουσίαση εταιριών και προϊόντων. Δημιουργούν τις κατάλληλες προϋποθέσεις για ακόμα μεγαλύτερη ανάπτυξη των ίδιων των εταιριών και προσαρμόζονται όλο ένα και περισσότερο στις προκλήσεις και τις ανάγκες της εποχής. Καλώς ήλθατε στον κόσμο των εκθέσεων. Η Α εκθεσιακή ιδρύθηκε το 1991 από τον Άγγελο Καραμπίκα. Η πολυετής πείρα του στον χώρο της τουριστικής αγοράς και η γνώση των αναγκών της τον οδήγησε στη δημιουργία μιας δυναμικής και πρωτοπόρου εταιρείας στον χώρο της διοργάνωσης κλαδικών, εμπορικών και επαγγελματικών εκθέσεων. Οι εκθέσεις τουριστικών ειδών και δώρων αριθμούν 35 επιτυχημένες διοργανώσεις. Οι επιχειρηματίες των σημαντικών περιφερειακών κέντρων της χώρας έχουν την ανάγκη να έρθουν σε άμεση επαφή με τους προμηθευτές, βιοτέχνες, εμπόρους, εισαγωγείς, στο δικό τους τόπο. Η συνύπαρξη των ενδιαφερομένων σε κατάλληλα οργανωμένους εκθεσιακούς χώρους με ελεγχόμενο αριθμό περιπτέρων εξασφαλίζει καλύτερη γνωριμία, δυνατότητες καλύτερης επικοινωνίας και άμεσης συνεργασίας. Η εταιρεία δραστηριοποιείται στον χώρο των περιφερειακών εκθέσεων σε σημαντικά τουριστικά κέντρα της χώρας, όπως η Ρόδος, η Κέρκυρα, το Ηράκλειο, η Ζάκυνθος, η Κεφαλονιά, η Αργολίδα. Με την παρουσία της στην Κρήτη για 11 χρόνια, η Α εκθεσιακή έδωσε ακόμα περισσότερη δυναμικότητα στις επιχειρήσεις του νησιού, κρατώντας την Κρήτη μπροστά στους ρυθμούς διαδικασίας ανάπτυξης. Η πρώτη πλωτή έκθεση τουριστικών ειδών και δώρων είναι πλέον πραγματικότητα. Έλαβε χώρα στο πλοίο Διονύσιος Σολωμός, περιοδεύοντας τα νησιά Κέρκυρα, Κεφαλονιά, Ζάκυνθο, συγκεντρώνοντας έτσι μεγάλο αριθμό επισκεπτών. Η επιτυχία της πρωτότυπης έκθεσης συγκέντρωσε τα θετικά σχόλια των μέσων μαζικής επικοινωνίας και έδωσε στην εταιρεία το κίνητρο δημιουργίας μιας καλύτερης πλωτής έκθεσης για την επόμενη χρονιά. Πρώτη εμφάνιση κάνουν οι εκθέσεις με αντικείμενο το αυτοκίνητο, τη μηχανή και το σκάφος. Η επιτυχία της έκθεσης ξεπέρασε τις πιο αισιόδοξες προβλέψεις, μιας και η συμμετοχή των επισκεπτών έφτασε τους 15.000 και ο αριθμός των εκθετών τους 70. Πρώτη έκθεση «Σύγχρονο σπίτι», η προσέλευση του κοινού ξεπέρασε τους 14.000 επισκέπτες. Τα άρτια οργανωμένα περίπτερα των 75 εκθετών και η πληθώρα δώρων της κλήρωσης, με κορυφαία προσφορά ένα Seat Ibiza από την Ergocar AVE, έκλεισε τη βραδιά, δίνοντας ακόμα περισσότερη χαρά και ικανοποίηση στους επισκέπτες. Στην προσπάθεια κάλυψης των αναγκών των πελατών μας, οι εκθέσεις διοργανώνονται σε χώρους πολυτελών ξενοδοχείων αλλά και σε συνεδριακά κέντρα, ενώ παράλληλα παρέχονται οργανωμένη προβολή και διαφήμιση, χαμηλό κόστος συμμετοχής, ειδικές διευκολύνσεις προς τους εκθέτες και κατάλληλοι οικονομικοί διακανονισμοί. Η επιτυχία των διοργανώσεων της Α εκθεσιακής είναι δεδομένη και αποδεικνύεται από την αυξανόμενη συμμετοχή εκθετών και επισκεπτών χρόνο με το χρόνο, αλλά και από τους τόπους διοργάνωσης που αποτελούν σημείο αναφοράς των εμπόρων όλης της χώρας. Η Α εκθεσιακή είναι εδώ για να στηρίξει τόσο τον θεσμό των περιφερειακών εκθέσεων, όσο και τον τοπικό, οικονομικό, εμπορικό και κοινωνικό ιστό.
Καλώς ήλθατε στον κόσμο των εκθέσεων.